Άντε παιδιά, να κάνουμε και ένα my vault. Έχω κάνει τρεις όροφους, έχω όλα αυτά τα πράγματα. Έχω όλα αυτά. Έχω, να σας πω κάτι. Άντε τώρα. Πάμε να κάνουμε κάτι. Εδώ έχω κάνει ένα κάστρο, αλλά με wood. Εδώ έχω κάνει το σπίτι του base house. Το σπίτι του Herobrine. Έχω κάνει και όλα αυτά και δείτε πόσα diamond έχω. Εγώ 64, επειδή έχω τέτοιο φορτούν. Και να σας δείξω το δωμάτιο του κορώνη. Έχει τόσα chest, ένα bed, ένα crafting table και τόσα chest. Και εδώ λέει πινακίδες και του Νίκου το σπίτι, του Chris Greek 2 και του Χρήστου, του Herobrine. Το Νίκο εννοώ τον Greek Gamer 123, εσείς το ξέρετε. Αυτό είναι το βίντεο, πίσω να σας κάντε like, subscribe, αυτό. Θα κάνουμε ένα βίντεο με να μην γελάσω και κλείνει το βίντεο. Γεια σας.